Το ρωμαίο του Spider-Man. Ο Ρωμαίος και η Ιουλιέτα. Πώς κατά είναι. Δεν ξέρω. Ο Σωσίας. Τα πρώτα που είπες είναι μια χαρά. Το Snowpiercer, το οποίο δεν μου κάνει. Snowpiercer. Είναι πολύ χάλια. Είναι με το τρένο. Το διέκοψα. Το κατέβασα δηλαδή και το σταμάτησα. Μόνο η Κυριαρχία με τον Morgan Freeman και τον Johnny Depp. Αυτό η Κυριαρχία πρέπει να είναι καλό. Και το Spider-Man. Ναι. Το οποίο το Spider-Man το παίζει 9 και 4, η Κυριαρχία όμως είναι 8,5. Είναι 119 λεπτά. Είναι τεράστιο. 142 λεπτά είναι το Spider-Man. Okay. Ναι. Τι τρως πάλι ρε Σαβούρα? Όταν ζητάς κάτι από κάποιον, σε παρακαλώ πολύ. Δεν σ' άκουσα. Το μεσημέρι τρώγαμε, δεν έφαγες το αυτό. Τώρα κακό σημαίνω σε αυτή τη φάση. Αν ήμουν εγώ δεν θα σου είχα δώσει τίποτα, μέχρι το βράδυ. Λέισα! Έλα φέρ' το μου. Του ζητάει να παίξουνε. Κοίτα. Τώρα καταλαβαίνει αυτό. Είναι η πρώτη φορά που κάνει σημάδι παιχνιδιού. Τους λέει, ελάτε να παίξουμε με αυτό που έχω στο χέρι.